Τώρα τις λιχνίζουν τις φακές. Και μετά τις κοσκινίζουν για να φύγουν όλα αυτά τα φλούδια που έχουν από πάνω. Τώρα τις φακές τις λιγνίζουνε. Κάποια από τις κυρίες θα ήθελε να πει κάτι? Ευχαριστούμε πάρα πολύ τις γυναίκες του χωριού μας. Αλλά πρέπει κάποια από τις κυρίες να μιλήσει.